Φίλες και φίλοι του YouTube, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μου βίντεο. Σήμερα θα σας δείξω το κουτί Aerocool Beam που είχαμε δει σε ένα προηγούμενο review που είχαμε κάνει. Ήρθε η ώρα να βάλουμε μέσα τη hardware. Ας δούμε λοιπόν τι έχουμε να βάλουμε μέσα. Αυτή εδώ είναι η hardware που θα χρησιμοποιήσουμε. Αυτός ο υπολογιστής θα είναι ένας gamer all-rounder υπολογιστής. Θα μπορούμε να τα κάνουμε περίπου όλα. Όταν θα είναι έτοιμος θα τον δοκιμάσουμε και σε μερικά παιχνίδια να δούμε τι κάνει. Απολαύστε λοιπόν το βίντεο και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή.